Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω μία πανεύκολη συνταγή. Είναι αγκινάρες καθαρισμένες και αυγά. Εδώ έχω 5 αγκινάρες, φίλες μου, θα βάλω και 5 αυγά να γίνει πλούσιο. Θέλω αλάτι, πιπέρι και έχω βάλει και 80 ml ελαιόλαδο για το τηγάνισμα. Μόνο τούτα. Είναι ένα ωραίο μεζεδάκι. Έχουμε τα γρέλια με τα αυγά, έχουμε σπανάχι με τα αυγά, έχουμε φασολάκι με τα αυγά. Τώρα ήρθε και ο καιρός, εποχή των αγκινάρων. Ό,τι είναι εποχιακό είναι πιο καλό, προσιτές τιμές και καλύτερη ποιότητα. Και θα κάνουμε τούτες τις όμορφες αγκινάρες. Καθαρίζοντας τις αγκινάρες πρέπει να τις ρίχνουμε σε νερό με λεμόνι. Λεμονάδα. Και να τις τρίβουμε και με το λεμόνι για να μενέσκουν έτσι όμορφες άσπρες. Εγώ τις έχω καθαρίσει από τα ψες, τις αγκινάρες τούτες, και τις έβαλα σε ένα ταπεράκι σε αυτήν τη λεμονάδα, κλειστές στο ψυγείο, και να τις χρησιμοποιήσω τώρα, φίλες και φίλοι μου. Τώρα θα τις κόψω σε φετούλες για να τις τηγανίσουμε. Σε μικρά κομμάτια δηλαδή. Σε μικρά κομμάτια. Α, έτσι, λεπτά. Ναι, γιατί τηγανίζονται πιο εύκολα και γίνονται πάρα πολλά ωραίες. Άρα θα κοπούν όλες. Τις κόψουμε σε φουροτήρι, όλες οι αγκινάρες μου θα κοπούν. Τούτο είναι να το φάει ο Μιχάλης. Δεν είναι τα όμορφες που έχουν μείνει. Ναι. Θέλουν λεμονάδα. Να τις τρίψετε και με το λεμόνι και καλύτερα να καθαριστούν λίγο πριν μαγειρευτούν. Θημερό. Ναι, αλλά πάλι θέλουν το λεμόνι. Διότι αμέσως αρχίζουν και μαυρίζουν. Μόλις καθαριστούν, η αγκινάρα αρχίζει και μαυρίζει. Επομένως, πρέπει όταν καθαρίζεται αμέσως να μπαίνει σε λεμονάδα. Άσχετον αν θα την κάνουμε αμέσως. Ωραίο μεζεδάκι. Έκαμε μας το η μάμα μου πολλά τούτες τις αγκινάρες. Καθάριζε η γιαγιά μου. Είναι ένα μεζεδάκι που πάει με όλα. Όλο ή το μισό. Άρα το έβαλες όλο. Θέλει να καλυφθεί. Ανάβεις τη φλόγα. Ανάβουμε τη φλόγα. Και θα περιμένουμε λίγο να πάρει μια βράση, θα το αφήσουμε να κάψει και να ρίξουμε μέσα τις αγκινάρες. Και βάζεις τις αγκινάρες, τις στραγγισμένες. Τις στραγγισμένες βέβαια, για να μην πετάγεται το λάδι. Σκόπιμα δεν το άφησες να βράσει. Ναι, για να μου τεινάζει. Επειδή έχουν λίγο υγρασία. Βέβαια, προτιμώ έτσι, διότι όσο και να τις στραγγίξεις έχουν κάποια υγρασία. Οι αγκινάρες μου αρέσουν πάρα πολύ. Το θυμήθηκα τελευταίως, φίλες μου, και λέω του Μιχάλη, μόλις βρω ωραίες αγκινάρες θα το φτιάξω με τα αυγά. Δεν ξέρω, μόλις το σκέφτηκα είχα τη γεύση τους μέσα στο στόμα μου. Και μόλις τις ήβρα τούτες τις όμορφες αγκινάρες, τις καθαρίσαμε και τις έχουμε τώρα να τις απολαύσουμε εμείς, αλλά να τις δείτε και εσείς, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Άρα θα τους βάλεις και λίγο αλάτι. Ωραία. Τους ρίχνεις λοιπόν λίγο αλάτι. Άρα θα περιμένουμε να μαλακώσουν. Ναι, να μαλακώσουν, να τρώγονται και πάμε για τα αυγά. Πανεύκολη συνταγή. Τη φτιάχνω και εγώ τούτη τη συνταγή. Θα δοκίμασα ένα, δεν θέλει πολύ ώρα να μην τα κάψουμε. Άρα δεν θέλει πολύ ψήσιμο. Όχι, όχι, είναι έτοιμο να αφού ψήνεται εύκολα. Το περιττό λάδι είναι λαδί. Το περιττό λάδι φεύγει. Θέλει το πιπεράκι. Βάζεις πιπέρι. Φρεσκοτριμμένο πιπέρι, μαύρο πιπέρι. Ακόμα λίγο χρειάζεται. Και αλάτι. Ακόμα λίγο αλατάκι. Και πάμε για τα αυγά. Έχω σβηστεί τη φλόγα τώρα. Ναι, η φλόγα είναι σβηστή. Δεν έχεις καθόλου φλόγα τώρα. Και ρίχνεις τα αυγά έτσι. Σωστά. Για να κρατήσει πάνω στην αγκινάρα το αυγό ωραία. Θα το δούμε. Ανάψεις τη φλόγα. Πάμε. Και σπάζεις τα αυγά. Σπάζουμε τα έτσι μέσα. Να τα βάζεις ολόκληρα. Δεν τα χτυπάς. Όχι, δεν τα χτυπώ. Πριν να βάλεις τα αυγά, αφαιράς το επιπλέον ελαιόλαδο. Η χαλί μου πρέπει να αφαιρεθεί για να έχω τούτο το όμορφο αποτέλεσμα. Είναι ένα μεζεδάκι. 5 αγκινάρες, χαλί μου, βλέπεις πόσες έχουν γίνει. Σίγουρα, τρώνε αρκετοί. Για μεζεδάκι. Βέβαια, για μεζεδάκι. Μόλις ψηθείτε το αυγό, δίνεις τη φλόγα. Δίνω με φίλες μου και έτοιμο να το απολαύσουμε. Να απολαύσουμε με το φαγητό μας. Η λεμονάδα στην οποία ήταν οι αγκινάρες έδωσαν ιδιαίτερη γεύση. Νιώθεις το λεμόνι και εκείνο πάνω στην αγκινάρα. Έτοιμο το φαγητό μας, το μεζεδάκι μας. Φίλες μου, μοιάζει με σηκωτάκι. Είναι αγκινάρες με τα αυγά. Δέστε τι ομορφιά, τι ωραία που είναι. Με την όμορφη του τη διακόσμηση. Δέτε τι ωραία. Και καλή μας όρεξη. Ωραία.
Φίλες και φίλοι μου, ακόμα μια συνταγή από μένα με πολύ αγάπη για τους αγαπημένους μου και για όλους εσάς που μας αγαπάτε και σας αγαπάμε. Μία πανεύκολη συνταγή, ένα πανεύκολο μεζεδάκι. Εύγευστο, Νοστιμότατο, αφήνει μεζεδάκι. νοστιμότατο φίλες μου, με τις ελιές να το συνοδεύσεις με το κρεμμυδάκι, την πιπεριά, Άντε, το μαϊντανό, άντε. το κρασάκι. Θα τα συνοδεύσουμε Μεζεδάκι. με το κανονικό μας φαγητό. Υπέροχα. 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 Έχει ελιές πράσινες, Εντάξει, θα τα απολαύσω και με το φαγητό που θα έρθει σε λίγο. μαζί με το κοτόπουλο μας. Φτιάξτε τα, θα τα απολαύσετε στα σίγουρα. Δώστε like στο βίντεο να το έχετε. Παρόλο που είναι πανεύκολη συνταγή. Πολλά ωραίο. Πάρα πολλά ωραίο. Τώρα θέλω να φάω κι άλλο. Να το συνδυάσουμε και με το άλλο μας φαγητό. Άντε, περιμένω. Περιμένω το φαγητό και να βάλω μαζί. Δεν έχει βαρυψηθεί η αγκινάρα. Την απολαμβάνεις ωραία. Νιώθεις τη λεμονάτη. Ήταν μέσα στη λεμονάδα. Ναι. Πήρε γεύση. Είναι εξαιρετική, φίλες και φίλοι. Τώρα στην εποχή που έχει τούτες τις όμορφες αγκινάρες, κάντε το και θα το βάλετε μέσα στα φαγητά σας. Να κυνηγούμε τα προϊόντα της εποχής. Βέβαια. Περιμένω και το υπόλοιπο φαγητό. Ήρθε και το φαγητό μας, το μεσημεριανό. Θα το εμπλουτίσουμε και με αυτόν το ωραίο μεζεδάκι. Τα ήθελε τα 5 αυγά. Βέβαια. 5 αγκινάρες, 5 αυγά τα θέλει. Άτε. Καλή συνέχεια. Όλα υπέροχα. Ειλικρινά, φίλες και φίλοι, σπίτι τρώω το καλύτερο φαγητό.